Τώρα μάγκες πάμε να δούμε πόσο της 100 έχει πάει η ενημέρωση, γιατί έκανε ενημέρωση στο Brawl Star επειδή μπήκανε τα boxes. Δεν πηγαίνω καθόλου καλό ίντερνετ. Για δούμε. Α, έγινε. Επιτέλους. Εικόνα του παλιού καλού Brawl Stars. Αχ, τι ωραία που είναι. Πω, θέλω να δω το background. Να δω ποιο θα είναι. Πω μάγκες. Το παλιό καλό Brawl Stars. Γιατί από εκεί που βγάλαν τα box και βάλαν τα Star Drop έγινε βλακή. Τι background είναι αυτό. Γιατί με πέταξε. Δεν μ' αρέσει αυτό. Μην γίνει τώρα καμιά βλακεία και θα με βάλει. Αχ, το παλιό καλό Brawl Star. Άντε Brawl Stars. Αχ, αυτός ο παλιός ήχος. Τουρουρουρουν, τουρουρουν. Θα να δω. Τι λες ρε. Πω. Τι μου έδωσε. Α, της Ρόζα, player icon. Του Πόκο. Α. Τι είναι αυτά. Τι λες ρε. Να σας πω την αλήθεια, αυτό είναι λίγο βλακεία. Εντάξει, αυτό δεν λέω, είναι ωραίο. Πόρε μπρο μου. Πες μου ότι έχουν μπει τα boxes. Πού είναι εδώ. Τι είναι αυτό. Special. Δεν έχει πουθενά. Μάλλον στα quests είναι. Όχι. Πού είναι το box. Μάλλον στο shop. Καλά είδα στο Nulls Brawl που είχαν βάλει αυτόν τον παίκτη το μονόκερο. Τα καινούρια skins είναι αυτά. Είναι τέλεια. Πού είναι τα boxes όμως. Δεν έχουν μπει. Πότε θα μπουν. Σήμερα κανονικά έπρεπε να έχουν μπει. Πότε θα μπουν όμως. Ναι, τώρα περιμένω να μου δώσει τα credits. Κολλάω, το ξέρω. Αφού... Εντάξει. Τι να πούμε. Κολλάει πολύ. Περιμένετε. Εντάξει, μου τα έδωσε. Τα boxes που είναι δεν μπορώ να καταλάβω. Νομίζω βγήκε καινούργιος παίκτη, ναι. Πάμε να τη δοκιμάσουμε. Θα μπούμε practice. Όχι practice. Το άλλο ήθελα. Όχι αυτό. Όπα, κάτι είδα.
Τι λες ρε. Είναι και thrower. Παιδιά την παίρνω μόλις βγει. Γιατί έχω μαζέψει κάπου στα 2.000 κάτι credits. Είναι ό,τι καλύτερο. Τέλος πάντων, δεν ήρθαμε για να δοκιμάσουμε παίκτες. Οχ! Πλάκα κάνεις. Ο παλιός Μπροκ. Αλλάζει και το background. Θέλω να δω. Στη Σέλη θέλω να το δω. Δεν έχει αλλάξει. Μόνο τέτοιο στον Μπροκ έχει. Γιατί? Ο Edgar, ας πούμε, δεν είναι με τα πιο χάλια γραφικά. Όχι. Το chat που είναι? Δεν έχει chat. Πού είναι το chat? Πού είναι? Δεν έχει chat. Εδώ μπορεί να το λέει για το boxes. Για να δούμε. Δεν είναι και τόσο ωραία αυτή η season. Έφαγα κίκα, δεν πειράζει. Άρα Brawl Stars. Παιδιά, αυτό ισχύει το OG Brawl Stars, δεν είναι και τόσο ωραίο. Οι πιο πολλοί σε αυτό το μάτσο που θα μπω τώρα θα παίζουν με Brock. Οχ. Πότε εγώ είχα αυτό το skin στο Mortis και δεν το ξέρω. Α, ναι, το είχα τύχει από Epic Starter. Τέλος πάντων, για να μην χάνουμε άλλο χρόνο, πες να μπει και volley map. Δεν μπήκε. Είχαν μπει thumbnail. Σε 2 μέρες έχουμε championship challenge. Λογικά θα το πάρω.
Τι είναι αυτό το special disk? Τι? Βάλανε και προσφορές. 2.200 blinks, 50 gems, skin, pin, icon, spray. Okay. €3, μπράβο, Supercell. Θα βάλουμε... Καταρχάς τι μας θα παίξουμε, rank, ok. Πάμε rank. Στόχος μας είναι να πάμε Gold 3. Για την Diamond θα αρχίζω να πέφτω, άμα θέλω να πάω Diamond. Ωραία. Piper, Edgard. Θα βάλω τον παλιό καλό Brock. Άμα δεν ήταν το OG, καλύτερα να ήταν αυτό με τα boxes. Πού είναι τα boxes όμως? Δεν άλλαξε τίποτα. Λίγο η season και ένας παίκτης μπήκε και άλλαξε ο Brock. Έγινε κλάση. Κολλάω πολύ. Πω ρε παιδιά. Δεν γίνεται να παίζουμε τέτοιο ίντερνετ. Δεν παλεύεται. Καλά τώρα το χάσαμε, τι. Άμα το πάρουμε θα είμαστε πολύ pro players. Το είπα. Οχ! Ένα victory, καλά. Τι με έβαλα εδώ, 8 μέρες. Την παίρνω κατευθείαν. Τον Berry βασικά. Τον παίρνω κατευθείαν γιατί έχω, θέλει 950 credits νομίζω και έχω μαζέψει 2.125 για Draco. Αμότο, πού είναι τα boxes? Μ' αρέσει ο G-Season. Τέλος πάντων, πάμε να σας δείξω τα skin που έχω. Του Edgar έχω αυτό, εντάξει, το έχουν όλοι. Αυτό και το αγαπημένο μου. Αυτό. Το αγαπημένο μου από αυτά που έχω. Dynamite, και έχουμε αυτά από το τουρνουά που είχαμε κάνει season 7-6, δεν θυμάμαι. Δεν το έχω, αλλά αυτό και το κλασικό. Όπα, Brawler. Του Surge έχω το Scarlet Paladin Surge και το Surge Kong και το Surge το κανονικό.
Του Λίον έχω, τον Dino Λίον. Το Λίον δεν στέει και το Λίον το κανονικό. Του Colt έχω αυτό και το κλασικό. Α, και το Drag Angel του Colt. Τώρα σας δείχνω τα skins μου επειδή δεν έχω και καλό ίντερνετ κιόλας. Το 8-bit έχω αυτό, το 8-bit Classic και το 8-bit. Έχω πέσει 50 τρόπια. Τώρα το λίγο σας έδειξα. Τι τζάκι έχω πάρει αυτό. Εγώ έχω 5 τζάκι. Αυτό το είχα τύχει νομίζω. Και αυτό όλοι, το κανονικό. Άμες δεν... Α, έχω skin στην άμεσα. Το έχω ξεχάσει. Έχω το mini και άμεσα και το κανονικό της άμεσα. Λάρι και λόρι δεν έχω πάρει, παρόλο που είναι φθηνά. Μπάζ, έχω αυτό και το classic. Μπάζ. Του Funk δεν του έχω πάρει, γιατί είναι λίγο ακριβούτσικο. Τη Shelly εντάξει, αυτά που έχουμε όλοι. Αλλά κάποιοι έχετε και πιο πολλά. Του Buzzer δεν έχω, του Sam δεν έχω, του Mortis έχω τον Gala Mortis. Γκαλά όπως λέγεται. Του Bo έχω το... αυτό. Έχω τις Piper. Το έχω κερδίσει από το rank. Μπροκ αυτό το έχω κερδίσει επίσης από rank. Το κλασικό. Αυτό το έχω κερδίσει και αυτό επίσης από rank. Και αυτό το έχω αγοράσει στο Halloween. Στη Halloween season. Γιατί ήταν φθηνό. Το είχαν βάλει 39 gems, αλλιώς δεν το έπαιρνα. Της Nani δεν τις έχω. Του El Primo του έχω αυτό. Της Max επίσης δεν έχω. Γιατί πάτσα αυτό. Ήθελα όμως να τις έπαιρνα τέτοιο. Το αυτό. Συγγνώμη, πόσα blinks έχω. 500 κάτι. Του Frank του έχω αυτό. Όπα. Βάλανε hyper στο Frank. Δεν είχε. Είναι για κάτι ώρες. Ή για κάτι μέρες. Δεν ξέρω. Τους του. Έχω αυτό. Και το κλασικό. Αυτό νομίζω το έχω αγοράσει. Ή όχι, δεν θυμάμαι. Το έχω πολύ καιρό. Του Μίκο δεν το έχω πάρει. Δεν παίζω με Μίκο πολύ. Τσάκα εντάξει αυτό. Ρόζο όχι και... εντάξει, αυτό το είχα τύχει. Ή το έχω αγοράσει. Όχι, το έχω αγοράσει με blinks. Αυτό το έχω τύχει από Epic Star Drop. Καρλ το είχα από το τέτοιο, από τα 5 Legendary Star Drop που έδινε. Παίρνει αυτό το έχω αγοράσει. Ρίκο δεν έχω άλλα. Άντζελ επίσης δεν έχω άλλα. Και νομίζω θα βγει. Ούπα και ο Άντζελ Hypercharge. Πήραν όλοι οι παίκτες. Όχι. Στη μέση έχω αυτό. Στο Barley έχω αυτό. Μετά έχω αυτό. Έχω αυτό. Και αυτό. Ούπα και ο Barley Hyper. Τι λες ρε. Σχεδόν όλοι οι παίκτες έχουν.
Του Bull έχω αυτό. Μετά έχω και αυτό. Και έχω αυτό. Και επίσης θέλω να το πάρω. Όπα. Ναι, το έχω δει. Θέλω να το πάρω αυτά. Δεν πιστεύω σε μία μέρα να μαζέψω άλλα 30 κάτι gems. Είναι πολλά. Τώρα κόλλησε μισό. Ξεκόλλησε. Τη Star επίσης δεν της έχω τίποτα. Του Poco φυσικά και θα του έχω. Είναι ο 5ος αγαπημένος μου παίκτης. Του έχει βάλει κανένα σκηνή Supercell. Γιατί βγήκα. Ήμασταν Daryl. Κάποιοι θα με κράζετε πως δεν έχω το μασκότη του Daryl αφού το δίνω free. Γιατί έχω το Bunny Penny. Και αυτό, και αυτό. Αν πείτε πρέπει να παίρνεις Daryl δεν αξίζει Penny, αλλά εμένα με βολεύει να παίζω πιο πολύ με Penny. Squig δεν έχω. Willow πήρα αυτό, εντάξει, φθηνό ήταν. Νίτα έχω αυτό. Το δίνει free. Καλός άλλος δίνει το άλλο skins. Την Jessie έτυχα αυτά από τα 5 Legendary Stardrop. Gas έτυχα αυτό πάλι από τα 5 Legendary. Πρόσφατα αγόρασα και αυτό στη Λόλα. Lily δεν έχω. Τζένε όπως τον λέω εγώ δεν έχω. Καλά δεν μου αρέσει καν. Γκέιλ δεν έχω skin. Καλά τον πήρα χτες. Ασχέτω ότι τον πήγα 10 rank. Τα 5 Legendary Stardrop τον πήγα. Τελικά είμαι καλός με Γκέιλ. Δεν το περίμενα. Τώρα δεν ξέρω τι θα κάνω. Δεν μου αρέσει το OG Brawl Stars. Τέλος πάντων, στόχος μας είναι τώρα να πάμε rank 20 τον Buster. Σήμερα όμως. Να δω πώς θα το παλέψω με το OG Brawl Stars για τόσες μέρες. Ακόμα δεν βγήκε η season, νόμιζα θα έχει boxes. Αλλά αφού δεν έχει τη μισό. Και θα μου έρθει η Λίλη. Όχι. Α, πεθαίνω, είναι εκεί. Α, τη βρήκα. Χαλαρά, χαλαρά, χαλαρά. Ω, για λίγο. Πάντα 8ος πέθανα με Buster. Ή 7ος. Victory ποτέ δεν έχω πάρει με Buster. Ακυρώνεται, ακυρώνεται. Να πάω... Το Gale rank 15. Λογικά αύριο μπορεί και να ξανακάνω βίντεο. Δεν ξέρω. Θα δω το χρόνο μου. Μισώ το OG Brawl Stars. Θέλω τα boxes. Να τυχαίνω παίκτες. Ναι. Τώρα γιατί κολλά αυτό, το ίντερνετ μου είναι δίπλα μου. Πιάνω πάρα πολύ καλά. Ο Χώτης. Μόλις τον πάω 15 θα μπω και από το άλλο μου account.
Γιατί έτυχα ό,τι ίσως από τα 5 Legendary Startup. Εντάξει, και σε αυτό το account έτυχα παίκτη. Δεν μπορώ να πω. Αλλά το Gale έτυχα, δεν έτυχα. Αλλά φύγε. Χοντρέ. Όχι. Έκτος. Συνένα μόνο. Άμα καμάν. Game. Ωπα ρε. Αυτό είναι πολύ καλύτερο. Σκανάρεις. Τι είναι αυτό πάτσα. Team Create. Αυτό είναι πολύ καλύτερο από το να γράφεις code. Άμα δεν με πιστεύετε ότι τον πήρα χτες στο Gale, κοιτάξτε πόσο λίγο είναι. Αλλά μπες. Αυτό, για να με πιστέψετε. Δεν μου αρέσει η season. Πείτε μου από το 1 στο 10 πόσο βάζετε σε αυτή τη season. Γράψτε μου στα comment. Και το πάμε Gale vs Gale, έλα. Έλα ρε κολώνεις. Ω! Μην έχει πάρει κανένα hyper στο Frank αυτός. Μετά την κάτσαμε την γάτα. Μια μότο. Double kill μας πήγε. Είναι καλή αυτή. Θέλουμε άτομα καλά να παίξουμε εδώ. Αμότο. Δεν θα πάει καθόλου καλά αυτό το βίντεο. Δεν έχω τηρήσει μια υπόσχεσή μου. Νομίζω ή όχι. Νομίζω ανέβασα βίντεο που σας είπα, σας υπόσχομαι στο επόμενο μου βίντεο ότι θα παίξω με φίλο μου. Σας το είχα πει τώρα. Τέλος πάντων, το επόμενο βίντεο θα είναι με φίλο μου, αλλά αλήθεια. Σήμερα απλά μου είπε δεν μπορεί γι' αυτό, αλλιώς θα παίζαμε κι άλλο παιχνίδι κιόλας. Και θα βλέπαμε τώρα, δηλαδή θα κάναμε, άμα μπορούσε ο φίλος μου, θα κάναμε βίντεο με το φίλο μου και θα παίζαμε αυτό το παιχνίδι που θα παίξουμε από νέα έκπληξη. Πιστεύω βασικά στους πιο πολλούς αρέσει που έχουν PlayStation, κάποιοι το καταλάβατε. Γράψτε μου στα σχόλια μου το καταλάβατε. Και όποιος το γράφει σωστά παίρνει καρδούλα και όταν μου αρέσει και το γράφω ναι. Πείτε μου κιόλας πόσο στα 10 βάζετε σε αυτή τη season. Οχ, τι είναι αυτό. Το ID μου. Το έχουν κάνει πιο αναλυτικά εδώ πέρα αυτά. Ή όχι.
Ναι, εδώ πέρα δεν έγραφε rank. Στα άλλα. Και τι, αυτό είναι για να σε κάνει friend στο Supercell ID. Εδώ θα βάλω αυτό. Και εδώ αυτό. Και εδώ με τα 100 τέτοια που έχω. Σκέφτομαι να βάλω από το Scarlet Paladin Search ή της Mace ή και της Piper ή και του Carl. Ή να βάλω αυτό που ήταν από τουρνουά. Από τη season 20 νομίζω ή από τη season 19. Τώρα τι season έχουμε, έχω ξεχάσει. 27, τι λες. Μπράβο, 27. Σε πόσες μέρες μπαίνει 28? Δεν είδα. Σε 8, ωραία. Σε 8 μέρες λέτε θα έχω πάει 50. Σωστό, να πάρω το legendary. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Δεν ήταν και τόσο καλή season για μένα. Γράψτε μου στα σχόλια από το 1 στο 10 πόσο σας αρέσει η season. Και άμα βασικά πάμε κάτι πιο ωραίο για μένα. Άμα σας άρεσε η season, βάλτε ένα like. Άμα δεν σας αρέσει τώρα έτσι όπως έχει γίνει, που έλεγε θα βάλει mega boxes, δεν βάλανε. Άμα δεν σας αρέσει η season, βαρέστε ένα subscribe. Και από μένα τα λέμε στο επόμενο βίντεο.